Υπενθυμίζω καταρχάς ότι η εκδήλωση διοργανώνεται με την ευκαιρία της κυκλοφορίας του τόμου που θα έχετε δει με τίτλο «Μετά το 1974, συνέχεια και αλλαγή στην Κύπρο» από τις εκδόσεις Παπαζήση. Το βιβλίο στην ουσία βγήκε λίγες μέρες πριν τα Χριστούγεννα, γιατί θεωρήσαμε σωστό να μην κάνουμε την παρουσίαση αμέσως, αλλά αμέσως μετά τα Χριστούγεννα. Ο τόμος αυτός καταπιάνεται με μια σειρά από θέματα που αφορούν την Κύπρο μετά τη σημαντική τομή της σύγχρονης κυπριακής ιστορίας του 1974. Εκείνη τη χρονιά θυμόμαστε ότι δεν ήταν μόνο η εισβολή, αλλά και το πραξικό. Οπότε με αυτή τη διπλή έννοια, λοιπόν, θεωρούμε ότι έχει αλλάξει την πορεία της ιστορίας. Ο τόμος αυτός καταπιάνεται με θέματα που αφορούν πολιτικές εξελίξεις, ιδεολογικές αλλαγές, θέματα κουλτούρας, ταυτότητας, παιδείας και το καθεξής. Υπάρχει ένας τομέας που δεν ασχολείται ιδιαίτερα, που είναι οι εξωτερικές σχέσεις, οι διεθνείς σχέσεις, και γι' αυτό θεωρήσαμε σωστό να αφιερώσουμε τη σημερινή μέρα παρουσίασης σε αυτόν τον λιγότερο ψαγμένο τομέα. Μάλιστα, εν ώψη των μεγάλων εξελίξεων, πριν τα Χριστούγεννα μετά τα Χριστούγεννα ήταν η εξέλιξη στην Συρία, και μάλιστα σήμερα είχαμε τη συμφωνία Ισραήλ-Παλαιστινίων. Οπότε έχουμε πολλές δικαιολογίες για να ασχοληθούμε λίγο με το τι συμβαίνει γύρω μας στη Μέση Ανατολή και πώς επηρεάζουν αυτές οι εξελίξεις την Κύπρο γενικά. Οι εξελίξεις στη Μέση Ανατολή, λοιπόν, με τη Μέση Ανατολή ασχολούνται πολλοί μελετητές για δεκαετίες τώρα, λόγω των μεγάλων προβλημάτων, που βέβαια δεν ήρθαν τυχαία, δεν ήταν πάντα έτσι η Μέση Ανατολή, το ένα γεγονός, γιατί οι μεγάλες αλλαγές στην ουσία εμφανίστηκαν με την κατάρρευση των μεγάλων αυτοκρατοριών και τις επιπτώσεις που είχε αυτή η κατάρρευση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, της Αγγλικής Αυτοκρατορίας, της Βρετανικής, της Γαλλικής και το καθεξής. Επειδή όλες αυτές οι δυνάμεις είχαν περιοχές που είχαν κατακτήσει, μετά την αποχώρηση τους άρχισαν οι συγκρούσεις για το πώς σχηματίστηκαν τα νέα ανεξάρτητα κράτη μετά από την κατάρρευση αυτή. Με τον ίδιο τρόπο και η Κύπρος, βέβαια. Οπότε με έναν παράδοξο τρόπο συνεχίζει αυτή η συγγένεια της σχέσης μας. Στο παρελθόν είχαμε πολύ φιλικές σχέσεις με τις χώρες της περιοχής. Παράδειγμα, κάποτε με την Συρία, την γειτονική Συρία, μέχρι και αρχιεπίσκοπον από τη Συρία είχαμε διορίσει στην Κύπρο, όταν σημαντικό γεγονός τότε ήταν η θρησκεία και όχι οι εθνικές διαφορές των καιρών της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Σχεδόν δεν εξεχώριζαν τότε οι λαοί κατά έθνος, αλλά κατά θρησκεία, από ό,τι ξέρετε, και ήταν η κυρίαρχη δύναμη της περιοχής. Τότε η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, η Ανατολική, που ήταν το Βυζάντιο, οπωσδήποτε. Άρα η Μέση Ανατολή μαστίζεται από πολλές συγκρούσεις μετά τον Παγκόσμιο Πόλεμο, κυρίως το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η Κύπρος, σαν μια μικρή επικράτεια στη συμβολή τριών υπήρων, βρίσκεται στο επίκεντρο πάντα των εξελίξεων της περιοχής. Η θέση της γεωγραφική, ο ενεργειακός της πλούτος, στον οποίο συγκεντρωθήκαμε στις τελευταίες δεκαετίες, οι διάφορες πρωτοβουλίες, οι πολιτικές που αναλαμβάνονται κατά καιρούς, την καθιστούν παράγοντα κλειδί, τόσο για την περιφερειακή σταθερότητα, όσο και για την πρόθεση της διεθνούς συνεργασίας. Παράλληλα, η Κύπρος καλείται να αντιμετωπίσει τις διάφορες προκλήσεις, από τις γεωπολιτικές αμφισβητήσεις μέχρι την κλιμακούμενη πίεση στις κοινωνικές και οικονομικές της δομές, λόγω των ευρύτερων εντάσεων της περιοχής της Μέσης Ανατολής. Για αυτούς όλους, λοιπόν, τους λόγους, η απόψινή συζήτηση είναι να διερευνήσουμε αυτές τις κρίσιμες διαστάσεις και να παρουσιαστούν τεκμηριωμένες απόψεις για το ρόλο της Κύπρου σε αυτή τη δυναμική και σε αυτή τη διαρκώς μεταβαλλούμενη γεωπολιτική συγκυρία. Για να κάνουμε αυτή την τεκμηριωμένη συζήτηση έχουμε καλέσει τους δύο φιλοξενούμενους από τους πλέον αρμόδιους για τα θέματα αυτά,
τόσο για την Κύπρο όσο και για την Μέση Ανατολή. Και οι δύο τους έχουν διατελέσει καθηγητές, συνεχίζουν ακόμη, στο τμήμα Μεσανατολικών Σπουδών, τουρκικών και Μεσανατολικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Κύπρου. Ο πρώτος, ο καθηγητής Νιαζίκης Γιλουρέκ, τέος βουλευτής, ευρωβουλευτής, από τους πλέον καταξιωμένους μελετητές της κυπριακής ιστορίας και πολιτικής. Ο δεύτερος, ο Ζήνας Τζάρας, λέκτορας αυτή τη στιγμή στο τμήμα τουρκικών και μεσανατολικών σπουδών που προανάφερα, με εξειδίκευση στις γεωστρατηγικές εξελίξεις της Μέσης Ανατολής και της Ανατολικής Μεσογείου. Η δομή της συζήτησης περιλαμβάνει εισηγήσεις από τους δύο, γύρω στα 17 με 20 λεπτά τους έχουμε ζητήσει για μια πρώην τοποθέτηση και στη συνέχεια μια συζήτηση με όλους μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή σας και καλώς το βήμα τον καθηγητή Νιαζίκη Ζιλουρέκ. Νιαζί, έχεις την επιλογή, αν θέλεις να παραμείνεις εκεί καλώς, θέλεις να έρθεις εδώ. Καλησπέρα. Πραγματικά χαίρομαι αυτή τη συζήτηση υπόψη, αυτή τη σύναξη. Μου έχει λείπει λίγο επιστημονικές ασκήσεις τελευταία 5 χρόνια στο Ευρωκοινοβούλιο, να σας πω. Έτσι, με ιδιαίτερη χαρά είμαι εδώ. Θα αφήσω την Κύπρο, εξωτερική πολιτική της Κύπρου, λίγο προς το τέλος και να συγκεντρωθούμε λίγο με τα κόσμο γεγονότα που έχουν συμβεί στην περιοχή μας πρόσφατα, που πιστεύω αλλάξαν την ροή της ιστορίας στην περιοχή. Την αλλάξαν από καλά, πιστεύω, και στην Παλαιστίνια και στη Συρία τώρα, πράγματα που βεβαίως έχουν και άμεση σχέση με εμάς. Πρώτο, αυτό που θα έλεγα, στη Συρία δεν μπορώ να προβλέψω οτιδήποτε. Και κανείς νομίζω δεν μπορεί να προβλέψει. Ακόμα και ήδη οι Σύριοι δεν νομίζω ότι ξέρουν αύριο τι θα συμβεί στη Συρία. Αυτό που ξέρουμε ότι έχει φύγει καθεστώς του Εσάτ, το κόμμα του Μπάς, που τόσα χρόνια κυβερνούσε με στήριξη του Ιράν και την Ρωσία, και πιστεύω ότι με το καθεστώς αυτό που χάθηκε τώρα, χάνει και την επιρροή του το Ιράν και η Ρωσία στην Συρία. Βέβαια, όλοι μας ξέρουμε ότι η Τουρκία αποκτάει κάπως πλεονεκτήματα, φαίνεται να είναι βήμα μπροστά, όμως και εκεί υπάρχουν πάρα πολλά ανοιχτά ζητήματα για την Τουρκία, ιδιαίτερα το κουρδικό, που είναι ένα κορυφαίο θέμα και για την Τουρκία και μια μεγάλη πρόκληση πώς θα είναι οι κινήσεις της Τουρκίας στη Συρία σε σχέση πάντα με το κουρδικό ζήτημα. Έχετε ακούσει σίγουρα τον κύριο Ερντοάν πολύ συχνά να μιλήσει ότι θέλει τη διάλυση των κουρδικών δυνάμεων στη Συρία. Όμως αυτό δεν είναι τόσο εύκολο όπως ακούετε. Καταρχήν δεν έχει ξεκαθαρίσει η στάση της Αμερικής απέναντι στους Κούρδους που είναι συνεργάτες τόσα χρόνια τώρα κατά του ISIS, και σίγουρα οι Αμερικανοί ενδιαφέρονται να κρατηθούν κάπως Κούρδοι στη Συρία. Σήμερα μάλιστα έχω δει ότι πρώτη φορά μελλοντικός υπουργός εξωτερικών, ο κ. Ρούμπιν, έκανε πρώτη δήλωση και απάντησε την ερώτηση στο Κογκρέσο ότι θα στηρίξει τις κουρδικές δυνάμεις στην Συρία. Αυτό σημαίνει και μια απάντηση στο Ερντοάν, αν θέλετε, και φαίνεται αυτή η διάσταση απόψεων ήδη από τώρα. Όμως δεν περιορίζεται μόνο σε αυτή τη διαφορά μεταξύ Αμερικής και κυβέρνηση του Ερντοάν, πώς θα κινηθούν απέναντι στους Κούρδους στη Συρία. Υπάρχει και ένα άλλο πολύ σημαντικό παίκτη στη Συρία. Πιστεύω είναι ουσιαστικά η χώρα που άλλαξε την πορεία και τη χάρτη, και μιλάω για το Ισραήλ. Γιατί το Ισραήλ σε τελευταία 1 χρόνο με το πόλεμο που έκανε κατά των Παλαιστινίων, ουσιαστικά οδήγησε και στην πτώση του καθεστώς του Εσάτ, γιατί το Ιράν σε αυτό το πόλεμο, η Χεσμπολάχ και η Χαμάς, έχουν χάσει τόση μεγάλη επιρροή που κάπως διευκολύνθηκαν οι αντιπολιτευτικές δυνάμεις να ρίξουν το καθεστώς Εσάτ. Και επίσης, βεβαίως, έπαιξε σημαντικό ρόλο το γεγονός ότι η Ρωσία πολεμάει στην Ουκρανία και αυτή αδυνάτησε κατά πολύ, αν θέλετε, στη Συρία. Και τους έχουμε δει και δύο μεγάλες δυνάμεις της περιοχής, Ιράν και Ρωσία, λες και δεν υπήρχαν ποτέ. Σε μια καλή μέρα σηκώθηκαν και έφυγαν. Μάλιστα το Ιράν μάζεψε και τις 4.000 στρατεύματα Ιρανούς και έφυγε
ένα μυστήριο πράγμα, δηλαδή δείχνει πόσο άλλαξε το πράγμα. Επίσης το Ισραήλ δεν έμεινε εκεί, βομβάρδισε τη Συρία συστηματικά, διάλυσε την στρατιωτική δομή, αν θέλετε, τη Συρία, έτσι ώστε να μην υπάρχει καμιά απειλή, αν θέλετε, από το νέο καθεστώς. Ταυτόχρονα βεβαίως αυτό ενίσχυσε και τους Κούρδους της Συρίας. Είναι καθαρά ότι το Ισραήλ θέλει μια ενδυναμωμένη παρουσία των Κούρδων στη Συρία και σε αυτό το σημείο βεβαίως έρχεται και αντιμέτωπη με την Τουρκία. Άρα σε αυτό το σημείο ίσως να δούμε τις σχέσεις Ισραήλ-Τουρκίας πώς εξελίσσονται, ένα καινούριο μέτωπο διαφωνίας με, πιστεύω, αρκετά κρίσιμη διαφωνία αυτή. Βλέπουμε ότι στο Ισραήλ τώρα μιλάνε και για πιθανό πόλεμο με την Τουρκία. Υπάρχει η Επιτροπή Νάκελ που έβγαλε μια έκθεση προχτές και ζητούσε την Ισραήλ να ετοιμαστεί στρατιωτικά για πιθανή σύραξη ακόμα και με την Τουρκία. Εντάξει, πιστεύω είναι αυτά είναι ακραία σενάρια βεβαίως, όμως από την άλλη δείχνει, αν θέλετε, και την πορεία των πραγμάτων. Μεταξύ άλλων, λοιπόν, προσθέθηκε μια καινούρια ένταση στις σχέσεις Τουρκίας-Ισραήλ που αφορά τους Κούρδους και κουρδικό ζήτημα. Το Ισραήλ θέλει σύμμαχους τους Κούρδους, θεωρεί ότι είναι μια κοσμική κοινότητα στην περιοχή που μπορεί να συνεργαστεί με το Ισραήλ μακροπρόθεσμα, άρα θα προσπαθήσει να ενδυναμώσει τους Κούρδους όσο παραπάνω γίνεται, και από την άλλη μια Τουρκία που κατά κάποιον τρόπο απειλεί από τη μια τη Συρία, τους Κούρδους της Συρίας, και ταυτόχρονα μια μυστήρια διπλωματική πρωτοβουλία με τον Αμπτουλάχ Οτζαλάν στη φυλακή να υπάρχει τώρα διαπραγμάτευση μεταξύ τουρκικού κράτους και Αμπτουλάχ Οτζαλάν. Είναι μυστήριο με την έννοια ότι ακούσαμε και τον Ντευλέτ Παχσιρή των αρχηγών των κρίζολικών, που μια ζωή ήταν κατά οποιαδήποτε συμφιλίωση με τους Κούρδους, τώρα να βγει μπροστά και να επιμένει ότι πρέπει να λυθεί, αν θέλετε, το κουρδικό ζήτημα. Νομίζω αυτή η πρωτοβουλία της Τουρκίας δεν είναι ανεξάρτητα από τις εξελίξεις στη Συρία. Δηλαδή, κατά κάποιον τρόπο έρχεται η Τουρκία και ζητά από τον Αμπτουλάχ Οτζαλάν να λύσει το πρόβλημα, όπως το βλέπει η Τουρκία στη Συρία με τους Κούρδους. Δηλαδή, ζητά ουσιαστικά να διαλυθεί αυτονομία στο Κοβάνι και των Κούρδων ευρύτερα στη Συρία με βοήθεια του Αμπτουλάχ Οτζαλάν. Πράγμα που το βρίσκω λίγο δύσκολο, όμως, όπως είπα, διαπραγματεύσεις συνεχίζονται. Το Κουρδικό Κόμμα της Τουρκίας τώρα κάνει τις επαφές, επισκέφτηκε και τον Οτζαλάν πρόσφατα. Στις χτεσινές δηλώσεις του Ερντογάν έλεγε ότι τα πράγματα κυλούν καλά στο διάλογο με τον Οτζαλάν. Το τι σημαίνει αυτό δεν ξέρουμε. Αυτό που βλέπω εγώ, η Τουρκία θέλει να δώσει ελάχιστα και να πάρει πάρα πολύ. Και δεν νομίζω αν θα βγει αυτό το πράγμα στο τέλος. Τώρα, σε εμάς, θα έλεγα, μιλώντας σε ελληνική και εξωτερική πολιτική, μια ριζοσπαστική αλλαγή στην εξωτερική πολιτική της Κύπρου έχει συμβεί στις τελευταία 10 χρόνια. Και αυτή η ριζοσπαστική αλλαγή ουσιαστικά είναι πως η Κύπρος, η Κυπριακή Δημοκρατία μπαίνει στα άρμα της Δύσης με ένα ατλαντιστικό τρόπο, άνοιγμα και προς το Βασιλτών, και ισχυρίζουμε ότι αυτό το άνοιγμα ξεκίνησε με το άνοιγμα που έχει γίνει προς το Ισραήλ και με το Ισραήλ πριν περίπου 10 χρόνια. Κατά κάποιον τρόπο η Κύπρος προχώρησε προς τη Δύση από Ανατολή, δηλαδή από το Ισραήλ, και βρέθηκε ξανά να είναι στρατηγική σύμμαχη με το Βασίλειο. Την πορεία αυτή δεν θα τα αναλύσω σε λεπτομέρειες, όμως ξέρουμε όλοι μας ότι σημαντική επίσκεψη, όχι η πρώτη όμως η πιο σημαντική επίσκεψη του κ. Νετανιάχου ήταν στην Κύπρο στο 2015, όπου ξεκίνησαν μια σειρά από συμφωνίες για συνεργασίες. 2016, πριν να εκλεγεί ο Τραμπ, υπήρχαν πρωτοβουλίες να χτιστεί το άξονα Ισραήλ-Ελλάδα-Κύπρος. Υπήρχαν λόμπιες που εργαστήκαν σκληρά, όπως το γνωστό λομπιίστας Αρίστιδης Καρατζάς ή όπως ο Τζόρτζος Παπαδόπουλος, και ακόμα το 1916, πριν να έρθει στην εξουσία ο Τραμπ, υπήρχε το σενάριο ότι η Κύπρος πρέπει να συνεργαστεί με το Ισραήλ και με την Ελλάδα σαν άξονα.
Τούτη η συνεργασία όμως δεν είναι μια απλή συνεργασία. Ταυτόχρονα σήμαινε αποκλεισμό της Τουρκίας στην περιοχή. Και προχώρησε αυτή η συνεργασία με αποκλεισμό της Τουρκίας και χτίστηκε αν θέλετε, μια γεωπολιτική της ενέργειας, που κατάλαβα που δεν περιορίζεται μόνο στην ενέργεια, και εξελίχθηκαν οι σχέσεις όπως πραγματικά προμολογήθηκαν από 16 από διάφορους και φτάσαμε σε σημείο να δούμε την συνεργασία με την Αμερική. Έχουμε δει τη νομοθεσία Μενέντες Ρούμπιν το 19, μια στρατηγική πια συνεργασία με την Κυπριακή Δημοκρατία που πιστεύω ότι είναι μια συνεργασία που χτίστηκε πάνω στην στενή συνεργασία με το Ισραήλ. Εδώ πρέπει να βάλουμε το εξής ερωτήσεις. Αποκλεισμό της Τουρκίας από τα ενέργεια. Μια συνεργασία με το Ισραήλ, το οποίο βρίσκεται σε ανταγωνισμό με την Τουρκία στην περιοχή. Πώς αντανακλάται αυτή η γεωπολιτική που ακολουθούμε στο Κυπριακό. Το μεγάλο ερώτημα είναι πώς αντανακλάται αυτή η σχέση. Δεν είναι τόσο πολύ γιατί συνεργαζόμαστε. Το θέμα είναι πώς αντανακλάται αυτό στο Κυπριακό. Κατά πόσο δηλαδή αυτή η συνεργασία οδηγά σε μια ομοσπονδιακή Κύπρο ή έχει στόχο να υπερασπίσουμε την μισή πατρίδα, την Κυπριακή Δημοκρατία. Είναι η υπεράσπιση της μισής πατρίδας που μας ενδιαφέρει. Αν είναι έτσι, μπορεί να καλυφθεί με Αμερική, με Ισραήλ, με άλλους. Είμαστε και έτοιμοι να δώσουμε και τη βάση στον Ανδρέα Παπαντρόη στην Αμερική, την Μαρή στους Γάλλους. Όμως, πού πάει η προοπτική της επανένωσης μέσα από αυτή την πολιτική? Αυτή την ερώτηση πρέπει να απαντήσουμε. Βλέπω ότι establishment, πολλοί συμμετέχοντες στην Κύπρο είναι πάρα πολύ περήφανοι που καταφέραν και χτίσαν μια στενή σχέση με τη συνεργασία. Μιλούν μάλιστα ότι αυτή η συνεργασία μας οδήγησε και πιο κοντά στην Αμερική. Αμερική στο τέλος μας δράβευσε αυτή η συνεργασία, μας δέχτηκε στο Washington. Ωραία, όλα αυτά καλά. Όμως, το συμπέρασμα τι είναι? Αυτός ο γεωπολιτικός ανταγωνισμός, δηλαδή η μισή Κύπρος να ανήκει σε μια άξονα που ανταγωνίζεται την Τουρκία και άλλη μισή Κύπρος στα χέρια της Τουρκίας που ανταγωνίζεται τους υπόλοιπους. Αυτός ο γεωπολιτικός ανταγωνισμός που περνάει μέσα από την πράσινη γραμμή πια στην Κύπρο, πού μπορεί να οδηγήσει τα επόμενα χρόνια? Εγώ δεν πιστεύω ότι το Ισραήλ ποτέ στήριξε την ομοσπονδιακή επανένωση της Κύπρου. Δεν έχω βρει ούτε μια δήλωση περί αυτό. Να μην σας πω ότι μπορούμε να βρούμε ανάποδα πράγματα. Πώς θα είναι λοιπόν όταν εμείς βασιζόμαστε τόσο πολύ πάνω σε αυτή τη συνεργασία και ταυτόχρονα να μιλήσουμε για επανένωση της Κύπρου? Αν θυμάστε, για να κλείσουμε αυτό, μετά από το κράτημα Μοντανά, ο πρόεδρος Τύπος Αναστασιάδης συχνά έλεγε μια κουβέντα. Αμφισβητούσε την αποτελεσματική συμμετοχή των Τουρκοκυπρίων στην Ομοσπονδιακή Κύπρο, που προβλέπουν τα ψηφίσματα των εθνών, και μας έδινε το παράδειγμα ότι πώς θα μεταφέρουμε με φυσικό αέριο από την Κύπρο στην Ευρώπη με Τουρκοκύπριους στην κυβέρνηση. Δηλαδή, γι' αυτό έβαλα και τη θεωρία ότι οι Τουρκοκύπριοι πρέπει να ψηφίσουν μόνο με μια παιδική ψήφο στα θέματα που αφορά μόνο τους Τουρκοκύπριους. Κρατήστε αυτή τη δήλωση, είναι πάρα πολύ σημαντική. Και πρώτη φορά ακούστηκε μετά από το κράτημα Αντωνά αυτή η θεωρία. Γιατί μέχρι σε κράτημα Αντωνά δεν υπήρχε αυτή η θεωρία. Ήρθε μετά. Επίσης σήμερα βλέπω κάποιες δηλώσεις από τον πρόεδρο Νίκο Χριστόδουλου. Το έκανε πρώτη φορά στο Washington, το έκανε και πρακτός στη συνέντευξη στην εφημερίδα Πολίτη, που λέει στην εφημερίδα Φιλελεύθερο, και λέει το εξής. Αυτή η πολιτική που χαράξαμε, γεωπολιτική, δηλαδή αυτή η συνεργασία με το Ισραήλ κτλ., πρέπει να εξασφαλιστεί και με την πιθανή λύση του Κυπριακού. Δηλαδή το περιεχόμενο της λύσης πρέπει να είναι τέτοια που θα επιτρέψει την Κυπριακή Δημοκρατία να συνεχίσει αυτή την εξωτερική πολιτική. Δηλαδή φανταστείτε μια ομοσπονδιακή Κύπρο, συγκυβέρνηση με τους Τουρκοκύπριους, όπου θα συνεχίσουμε να αποκλείσουμε την Τουρκία και θα συνεχίσουμε να συνεργαστούμε με το Ισραήλ, ανταγωνιστή της Τουρκίας. Αυτά δεν παραπέμπουν σε προοπτική επανένωση της Κύπρου, αυτές οι προσεγγίσεις. Παραπέμπουν αλλού. Μήπως ταυτιστήκαμε με το status quo
Μήπως το status quo, δηλαδή κάποτε όταν το ονόμασε ο Τάσιος Παπαδόπουλος second best solution, it turned out to be first choice. Αυτές οι ερωτήσεις πρέπει να τα βάλουμε για να τις συζητήσουμε. Έχει τεράστια σημασία να δούμε, γιατί εγώ δεν βλέπω πώς διαμορφώνεται μια προοπτική για την Ομοσπονδιακή Κύπρο μέσω από αυτή την γεωπολιτική που χαράξαμε και εξωτερική πολιτική που ακολουθούμε, το οποίο μας στέλνει και μάλιστα σε ένα πεδίο ανταγωνισμού και πιστεύω ελέγχει και κίνδυνους. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Θα συνεχίσουμε παρακάτω μαζί στη συζήτηση. Ευχαριστούμε, Γιάννη. Ο λόγος στον Ζήνο Αντζάρα. Να λέω τα ίδια πράγματα που λέω τους τελευταίους 2 μήνες, απολογούμε. Θα εστιάσω στις περιφερειακές εξελίξεις και θα καταλήξω κάπως στην Κυπριακή εξωτερική πολιτική. Δεν θα αναφερθώ στο Κυπριακό. Θα το αφήσω για τη συζήτηση. Θα εκπλαγώ πάρα πολύ αν δεν υπάρχουν ερωτήσεις για το Κυπριακό. Να ξεκινήσω με μια απλή σημείωση, είναι ότι στον 21ο αιώνα, αν πάρουμε τα πράγματα από το γενικό για να φτάσουμε στο ειδικό και δούμε πρώτα το διεθνές σύστημα, θα δούμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές και σημαντικές ανακατατάξεις σε ό,τι αφορά τη δομή ισχύως του διεθνούς συστήματος. Μπορούμε να μιλήσουμε για τη μερική υποχώρηση της αμερικανικής ηγεμονίας και το πώς αυτή δημιούργησε κενά ισχύως και ευκαιρίες για μεσαίες και άλλες μεγάλες δυνάμεις, ώστε να αυξήσουν το περιφερειακό τους και όχι μόνο αποτύπωμα. Μεταξύ αυτών ήταν βεβαίως και η Τουρκία που μας αφορά, αλλά και άλλες δυνάμεις όπως ήταν το Ιράν και διάφορες άλλες χώρες ανά το παγκόσμιο, η Ρωσία, η Κίνα, η Ινδία, η Βραζιλία κτλ. Μπορούμε να δούμε το Ουκρανικό ως μια απόρρεια αυτής της μεταβολής, ότι δηλαδή δημιουργήθηκε έναν κενό ισχύως και στην Ανατολική Ευρώπη, γενικότερα στο εγγύς εξωτερικό της Ρωσίας, βρέθηκε μια ευκαιρία η οποία χρησιμοποίησε μια πρόφαση. Συνήθως με αυτόν τον τρόπο δουλεύουν οι επεκτατικές δυνάμεις, χρησιμοποιούν την άμυνα ως πρόφαση για να προχωρήσουν σε επίθεση και το βλέπουμε συνέχεια στην ιστορία. Και μπορούμε να δούμε επίσης τον πόλεμο στη Γάζα, ο οποίος προέκυψε μέσα από μια προσπάθεια του άξονα της αντίστασης να κεφαλαιοποιήσει αυτόν το κενό ισχύως, καθώς και την εσωτερική αστάθεια μπορούμε να πούμε που επικρατούσε τότε στο Ισραήλ και να επανατοποθετήσει το Παλαιστινιακό στην κορυφή της ατζέντας, ανατρέποντας έτσι τη νέα περιφερειακή τάξη που επήλθε ιδιαίτερα μετά από τις συμφωνίες του Αβραάμ, οι οποίες ξεκίνησαν το 2020 με σκοπό να ομαλοποιήσουν τις σχέσεις του Ισραήλ με τον αραβικό κόσμο, περιθωριοποιώντας ουσιαστικά τον Παλαιστινιακό σκοπό, με πρωτοβουλία βεβαίως των ΗΠΑ και της διακυβέρνησης Τραμπ. Το Ουκρανικό, σε συνάρτηση με τα αποτελέσματα του πολέμου στη Γάζα και του πολέμου Ισραήλ-Χεσμολάχ που ακολούθησε, αποδυνάμωσαν με αποφασιστικό τρόπο την ισχύ της Χαμάς, της Χεσμολάχ και του ίδιου του Ιράν, καθώς και των σιητικών αντιπροσώπων του Ιράν στη Συρία. Να πούμε ότι το Ισραήλ βομβαρδίζει συστηματικά τις σιητικές δυνάμεις της Χεσμολάχ, των φρουρών της Επανάστασης και άλλων σιητικών ομάδων στη Συρία από το 2013. Αυτοί οι παράγοντες λοιπόν συνέβαλαν στην επιτάχυνση των σχεδίων της Hayat Tahrir al-Sham, της οργάνωσης η οποία βρίσκεται τώρα στην ηγεσία του νέου Συριακού καθεστώτος, που υπάρχουν από το 2020 αυτές οι προθέσεις και πιο συγκεκριμένα από τις αρχές του περασμένου έτους. Οι δηλώσεις περί κατάληψης του Χαλεπιού και της Δαμασκού έγιναν τουλάχιστον από τον περασμένο Απρίλιο. Για ανατροπή δηλαδή του καθεστώτος Άσαντ, το οποίο ήταν ήδη αποδυναμωμένο, διαβρωμένο και απονομιμοποιημένο. Η ανατροπή του καθεστώτος ήταν η κλιμάκωση της διαδικασίας που ξεκίνησε με τον πόλεμο της Γάζας και σηματοδότησε μια πολύ σημαντική αναδόμηση στις ισορροπίες της περιοχής. Η πτώση του δεν περιορίζει απλώς την επιρροή του Ιράν στη Συρία, αλλά σε συνάρτηση με τη δραματική αποδυνάμωση, όπως προανέφερα, της Χαμάς και της Χεσμολάχ, ακροτηριάζει ουσιαστικά τον λεγόμενο άξονα της αντίστασης και τη σιητική προβολής ισχύως του Ιράν στην ευρύτερη περιοχή. Μιλάμε για το ισχυρότερο πλήγμα που έχει δεχτεί η Ιρανική στρατηγική από το 1979 που ανέλαβε την εξουσία των θεοκρατικών καθεστώς. Ως αποτέλεσμα, ενισχύονται άλλοι παίκτες, όπως η Τουρκία, το Ισραήλ, το Κατάρ, που το ξεχνάμε, και βεβαίως η Σαουδική Αραβία, καθώς φυσικά και η Αμερικανική στρατηγική στην περιοχή. Γενικά η Τουρκία, διότι μας ενδιαφέρει, φαίνεται να αντικαθιστά, όπως ανέφερε και ο καθηγητής προηγουμένως, το κενό που αφήνει το Ιράν και σε κάποιο βαθμό η Ρωσία
στη νέα ισορροπία δυνάμεων στη Συρία και ευρύτερα. Η αντιμετώπιση του Ιράν είναι εδώ και χρόνια μεταξύ των στρατηγικών προτεραιοτήτων των ΗΠΑ και ένας από τους λόγους που υποδομούν μια νέα αρχιτεκτονική ασφαλείας στην περιοχή, μεταξύ άλλων και με τις συμφωνίες του Αβραάμ που προανέφερα. Δεν είναι τυχαίο ότι το Ιράν βρίσκεται μεταξύ των βασικών, κατά τα λεγόμενα των Αμερικανών, κακόβουλων επιρροών μέσα στις εθνικές στρατηγικές ασφαλείας τους τα τελευταία 10 περίπου χρόνια, μαζί με την Κίνα και το Ιράν, και η Ρωσία, συγγνώμη. Κερδισμένο λοιπόν φαίνεται να είναι προς το παρόν και το Ισραήλ, όχι μόνο λόγω της αποδυνάμωσης του Ιράν, αλλά και της ευκαιρίας που του δόθηκε να αναπτύξει δυνάμεις στα υψίπεδα Γκολάν, στη ζώνη απεμπλοκής που συμφωνήθηκε μεταξύ Ισραήλ και Συρίας από το 1974, αλλά και κατά μήκος του συνόρου Συρίας-Λιβάνου και Συρίας-Ισραήλ εντός πλέον της Συρίας, δηλαδή την επέκταση αυτής της ζώνης με νέες στρατιωτικές επιχειρήσεις. Παρόλο που το νέο καθεστώς στη Συρία αποτελεί γύρι νέες ανησυχίες για το Ισραήλ. Μπορούμε να δούμε τη Hayat Tahrir al-Sham ως μια Χαμάς 2.0 που μπορεί να προκύψει σε κάποια χρόνια και να αποτελέσει σοβαρή απειλή. Διότι πρέπει να πούμε ότι ιδεολογικά η Hayat Tahrir al-Sham και η Χαμάς είναι πάρα πολύ συγγενικές δυνάμεις. Ή τουλάχιστον ξεκίνησαν ως τέτοιες. Η Hayat Tahrir al-Sham έχει μια πολύ διαφορετική πορεία, η οποία στο μέλλον μπορεί ή και όχι να παρουσιάσει διαφορετικές δυναμικές που μπορούμε να συζητήσουμε στη συνέχεια. Η σχέση Τουρκίας-Κατάρ παραμένει ισχυρή και καθοριστική και μπορεί κανείς να πει ότι ενισχύεται μετά τα συμβάντα στη Συρία, αφού οι δύο χώρες φαίνεται να έχουν σημαντικά ερίσματα στη νέα κυβέρνηση. Η Σαουδική Αραβία έχει επίσης κομβικό ρόλο στις εξελίξεις. Η Τουρκία είναι σαφώς ανάμεσα στους κερδισμένους, διότι με τις τελευταίες εξελίξεις οι στρατηγικοί στόχοι που επεδίωκε στο Συριακό από το 2011 έχουν σε μεγάλο βαθμό επιτευχθεί. Πρώτον, ο Άσαντ ανατράπηκε και εγκαθιδρύθηκε μια κυβέρνηση με ισχυρό στίγμα μουσουλμανικής αδελφότητας, όπως ήθελε η Τουρκία εξ αρχής. Είναι διακηρυγμένος στόχος από τον Νοέμβριο του 2011. Δεύτερον, κατάφερε να περιορίσει το κουρδικό αποτύπωμα στα δυτικά του Εφράτη. Τρίτον, έχει ξεκινήσει μαζικά την επανεγκατάσταση Σύρων προσφύγων από την Τουρκία προς τη Συρία. Έχουν ξεπεράσει τις 50.000 οι επανεγκαταστατημένοι, νομίζω, πρόσφυγες από το Δεκέμβριο μέχρι σήμερα, με τη συνεργασία και της νέας κυβέρνησης. Κάτι που βοηθά τον Ταγίπ Ερντογάν πολιτικά και στο εσωτερικό της χώρας, καθώς αποσυμφορίζει ένα πρόβλημα που υπήρχε, ένα αίσθημα αντιπροσφυγικών, αντιμεταναστευτικών, το οποίο τον επηρέαζε και εκλογικά και τροφοδοτούσε τη ρητορική και της αντιπολίτευσης. Τέταρτον, έπαιξε ρόλο μέσω της εμπλοκής στις συριακές αντικαθεστωτικές δυνάμεις από το 2011 στον ακροτηριασμό της ιρανικής επιρροής, όπως ανέφερα προηγουμένως, και αυτόν εκτιμήθηκε από τους Αμερικανούς. Αυτή τη στιγμή η Τουρκία είναι ο μόνος δυτικός εταίρος που έχει αυτού του είδους την εμπλοκή και επιρροή στη Συρία. Πέμπτον, η Τουρκία έχει λόγο στο πώς διαμορφώνεται η επόμενη μέρα και ως δυτικός εταίρος, αλλά και ως εγγυήτρια δύναμη στο πλαίσιο της διαδικασίας της Αστάνα, η οποία δημιουργήθηκε το 2017 με τη Ρωσία και το Ιράν. Πέραν τούτων, ο ρόλος της Τουρκίας αναβαθμίζεται εντός του μουσουλμανικού κόσμου, της Ευρασίας, αλλά και στο συγκείμενο του Παλαιστινιακού, ενώ η εξέλιξη μπορεί να ειδωθεί και ως ένα νέο βήμα ανέλυξης της Τουρκίας στην κλίμακα της διεθνούς ισχύως. Οι Κούρδοι έχουν ήδη πολλές εδάφη στη Δυτική Συρία, παρόλο που μάχονται για την ανακατάρτισή τους και δέχονται πιέσεις στα ανατολικά και στρατιωτικά μέσω του λεγόμενου Εθνικού Συριακού Στρατού, που είναι μια οργάνωση που δημιούργησε και ελέγχει η Τουρκία, αλλά και μέσα από χτυπήματα με drones και πυροβολικού μέσα από την ίδια την Τουρκία. Οι επιχειρήσεις της Τουρκίας με τις φιλοτουρκικές δυνάμεις, λοιπόν, που ξεκίνησαν 3 περίπου μέρες μετά την προέλαση της Hayat Tahrir al-Sham και συνεχίζονται, έχουν σκοπό να σφραγίσουν το τουρκοσυριακό σύνορο με μια ζώνη ασφαλείας στη βορειοανατολική Συρία, που θα επεκτείνει τις προηγούμενες ζώνες που δημιούργησε η Τουρκία με τις επεμβάσεις της το 2016, το 2018 και το 2019. Θα δείτε πάνω 2 θύλακες, έναν στα δυτικά, που στην κατακρίγα είναι 2 που έχουν ενωθεί, και έναν στα ανατολικά. Αυτές είναι ζώνες που δημιούργησε με τις προηγούμενες τις επεμβάσεις. Αυτές τις ζώνες, ειδικά αυτή που βλέπετε στα ανατολικά, δηλαδή στον χώρο που είναι το κίτρινο χρώμα, θέλει να τις επεκτείνει προς τα ανατολικά και τα δυτικά και να σφραγίσει την μεθόριο Τουρκίας-Συρίας.
Οι ΗΠΑ και το Ισραήλ υποστηρίζουν τους Κούρδους, αλλά πλέον δεν μπορούν να το κάνουν χωρίς να λάβουν υπόψη την Τουρκία. Η Τουρκία δεν θέλει κουρδικό κρατήδιο, ενώ οι Αμερικάνοι και οι Ισραηλοί, καθώς και οι Γάλλοι, αλλά και άλλοι, θέλουν τουλάχιστον την εξασφάλιση μιας κουρδικής παρουσίας. Ωστόσο, η χρυσή τομή ενδεχομένως να βρεθεί στο ποια και πόσα εδάφη θα ελέγχουν οι Κούρδοι, αλλά και στο ποιοι Κούρδοι θα βρίσκονται επικεφαλής ενός κουρδικού κρατηδίου. Διότι το πρόβλημα της Τουρκίας δεν είναι με τους Κούρδους ως όλων, αλλά είναι με συγκεκριμένους Κούρδους και είναι με τους Κούρδους του ΠΚΚ, οι οποίοι στη Συρία διατηρούν το παρακλάδι του ΠΓΕΝΤΕ, των κουρδικών πολιτοφυλακών, οι οποίοι είναι αντιπρόσωποι του ΠΚΚ, είναι φίλια, είναι συγγενικές οργανώσεις. Και η αφαίρεση τους, η αποχώρηση τους από τις δυνάμεις των Κούρδων, που αυτή τη στιγμή βρίσκονται κάτω από την ομπρέλα του λεγόμενου Συριακού Δημοκρατικού Στρατού, που έστησαν οι Αμερικανοί, ουσιαστικά για να μην χρησιμοποιείται το όνομα του ΠΓΕΝΤΕ. Είναι κατά 60% περίπου δυνάμεις του ΠΓΕΝΤΕ, αλλά περιλαμβάνουν και άλλους Άραβες, Χριστιανούς κτλ. Η αποχώρηση τους λοιπόν από αυτές τις δυνάμεις ή το rebranding τους με κάποιον τρόπο θα προσφέρει πρόσφορον έδαφος για να βρεθεί μια χρυσή τομή. Δεν είναι τυχαίο ότι οι SDF έχουν δηλώσει πως δεν υπάρχουν ΠΚΚ στη Συρία. Έχουν βγάλει τα περιβραχιόνια βασικά. Και έχουν υψώσει τη σημαία της Νέας Συρίας, του νέου καθεστώτος, δηλώνοντας ότι είναι υπέρμαχοι της εδαφικής ακεραιότητας της Συρίας. Ουσιαστικά απεμπολώντας αυτό που ήδη ήθελαν για την αυτονόμηση των ιδίων. Παραμένει το ερώτημα για το κατά πόσο μπορούν να ενταχθούν στη νέα συνταγματική τάξη της Συρίας ως κάτι άλλο, ως μια μειονότητα, ως έναν ομόσπονδο ενδεχομένως συνιστών κρατήδιων, όπως έγινε με το Σύνταγμα του Ιράκ το 2005, με άλλους όρους, αλλά ένα βασικό ερώτημα είναι ποιοι θα είναι στη διοίκηση αυτών των Κούρδων. Γι' αυτό και βλέπετε τον Μπαρζανί, τον ηγέτη του Ιρακινού Κουρδιστάν, να εμπλέκεται. Διότι το κλειδί στο κουρδικό βρίσκεται στην ενίσχυση του ρεύματος που πρόσκειται στο Κουρδικό Δημοκρατικό Κόμμα του Ιράκ και στο παρακλάδι του στη Συρία και στην περιφερειοποίηση του ΠΓΕΝΤΕ και του ΠΚΚ κατ' επέκταση. Θα αφήσω σε εδώ το κουρδικό, μου μένουν 3 λεπτά. Πώς επηρεάζεται η Κύπρος. Το νέο καθεστώς της Συρίας δέχεται, όπως είπα, αυξημένη επιρροή από την Τουρκία και όχι μόνο. Είπα ότι ξεχνούμε συχνά την επιρροή της Σαουδικής Αραβίας, που ήταν η πρώτη που έστειλε ανθρωπιστική βοήθεια στη Συρία μετά την πτώση του καθεστώτος Άσαντ, και του Κατάρ. Η Σαουδική Αραβία πρέπει να πω ότι έπαιξε βασικό ρόλο και στο rebranding της Hayat Tahrir al-Sham. Δεν προέρχεται από την Τουρκία το rebranding αυτής της οργάνωσης, αλλά από τη Σαουδική Αραβία. Και αν θα υπάρξει νέο καθεστώς, το οποίο σε ορίζοντα 3 με 4 χρόνων που έχει τοποθετηθεί η κατάκτηση νέου συντάγματος και η κήρυξη εκλογών, να αναμένεται ότι θα προσομοιάζει στα καθεστώτα του αραβικού κόλπου και όχι σε κάτι άλλο. Μην περιμένετε ούτε δημοκρατία τύπου Σουηδίας, ούτε καν δημοκρατία τύπου Τουρκίας. Θα είναι ένα Ισλαμικό αυταρχικό κράτος, πολύ πιθανό να έχει τη Σαρία στο σύνταγμά του, όπως πολλά άλλα αραβικά κράτη, αλλά το ερώτημα παραμένει αν θα υπάρχει χώρος ανοχής για άλλες κοινότητες, όπως υπάρχει βέβαια και σε άλλα κράτη, και στα Εμιράτα και στο Κατάρ και στη Σαουδική Αραβία, υπό μια έννοια. Οπότε αυτό το καθεστώς προβάλλει προφανώς κάποιες ανησυχίες, κάποιες απειλές. Και γενικότερα η αναβάθμιση της Τουρκίας μπορεί να έχει πολλές αρνητικές προεκτάσεις. Δεν θα τις απαριθμίσω, αλλά νομίζω είναι και λογικό. Συνεπάγεται επίσης όλη αυτή η κατάσταση μια αυξημένη αναγκή από μέρους της Ουάσιγκτον για επικοινωνία με τις ΗΠΑ. Θυμάστε ενδεχομένως ότι κάποτε λέγαμε πως αν θέλει κάποιος να κάνει κάτι στη Συρία πρέπει να περάσει από τη Μόσχα. Τώρα πρέπει να περάσει από την Άγκυρα. Για να διατηρήσει η Ρωσία τις βάσεις της στη Συρία, που τις έχει διατηρήσει στην Ταρτούς και στη Λατάκια, έχει βάλει το χέρι της και η Τουρκία. Λοιπόν, η Ουάσιγκτον, όπως είπα, είναι ευγνώμων για τον ρόλο που η Άγκυρα έπαιξε στην κατάρρευση του άξονα της αντίστασης. Και αυτόν το χαρτί η Τουρκία το χρησιμοποιεί στην διαπραγμάτευση για τη διευθέτηση του Κουρδικού. Και δεν μπορούν να αγνοήσουν οι Αμερικανοί ότι τη βρώμικη δουλειά την έκανε η Τουρκία. Και ότι η Τουρκία αυτή τη στιγμή θέλει να κάνει και τη βρώμικη δουλειά διαχείρισης του Ισλαμικού κράτους, που είναι η μεγάλη ανησυχία των Αμερικανών, όχι μόνο της οργάνωσης της τρομοκρατικής ως τέτοιας, αλλά και των περίπου 50.000 φυλακισμένων
μαχητών του Ισλαμικού κράτους μαζί με τις οικογένειες τους, που βρίσκονται σε φυλακές, κυρίως στην Ανατολική Συρία που ελέγχουν οι Κούρδοι. Και η Τουρκία λέει: άστε με να το διαχειριστώ, δεν χρειάζεστε τους Κούρδους. Οπότε έχει η Τουρκία σημαντικά διαπραγματευτικά χαρτιά προς την κατεύθυνση και εννοείται ότι η στενότερη σχέση με τις Ηνωμένες Πολιτείες και με έναν τύπο όπως είναι ο Ντόναλντ Τραμπ μπορεί να έχει κάποιες αρνητικές προεκτάσεις για μας. Και θεωρώ ότι είναι η καλύτερη προσέγγιση για την Κύπρο, θεωρώ ότι είναι η εμπλοκή. Ότι πρέπει άμεσα η Κυπριακή Δημοκρατία να αποφασίσει να κάνει επίσκεψη στη Συρία και να αναπτύξει επικοινωνία με το νέο καθεστώς. Η αποξένωση και η λογική του ανταγωνισμού δεν είναι λύση. Θυμάστε ότι το έπαθε η Ελλάδα στη Λιβύη και λέω να μην πάθουμε Λιβύη στη Συρία. Οι περιφερειακές σχέσεις επίσης που οικοδόμησε η Κύπρος είναι σημαντικές, αλλά δεν πρέπει να θέτουν στεγανά και να είναι τροχοπέδι, αλλά μάλλον να διευκολύνουν την πολιτική της Κύπρου στην περιοχή. Όντως, η στάση της Κύπρου αναφορικά με τις εξελίξεις υπήρξε μάλλον μουδιασμένη και ενώ θέλει να παρουσιάζεται η Λευκοσία ως ενεργητικός δρόν στην Ανατολική Μεσόγειο μέσα και από τους μηχανισμούς των τριμερών συνεργασιών, φαίνεται ότι απέναντι σε αυτή συγκεκριμένα την σεισμική αλλαγή, τα ένστικτα της δεν λειτουργήσαν με τον καλύτερο δυνατόν τρόπο. Το παράδοξο έγκυται στο ότι έναν κράτος που επιθυμεί να παίζει καθοριστικό ρόλο στην περιφερειακή ασφάλεια και σταθερότητα, όπως η Κύπρος, δεν μπορεί να αγνοεί το Συριακό και τις πολύ αρνητικές εξελίξεις που δυνητικά μπορεί να έχει για τα συμφέροντά της. Αυτό που φαίνεται να επανεμφανίζεται είναι μια τάση ρητού ετεροπροσδιορισμού στην εξωτερική πολιτική. Αφενός ενάντια της Τουρκίας, ότι δηλαδή πολλά από αυτά που κάνουμε περιστρέφονται γύρω από το ποιον έχουμε να αντιμετωπίσουμε, και αφετέρου ενάντια των συμφερόντων του Ισραήλ, της Αιγύπτου και των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων, που συγκαταλέγονται ανάμεσα στα κράτη που διατηρούν αποστάσεις από το νέο καθεστώς της Δαμασκού για τους δικούς τους λόγους. Θα το αφήσω εδώ και μπορούμε να συζητήσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.